την αλλαγή. Ο Μπάρμπαρμο Γεράσιμος πήρε γυναίκα άστρο, Παπαδοπούλα ήτανε η Λένια από το κάστρο. 3 παιδιά απόκτησαν Ηλία σαν Κυρίνη, μα τούτο τώρα που θα πω αξέχαστο θα μείνει. Οι γη του παντρευτήκανε πυρακαλές κοπέλες, όμως ο θείος ο μεμάς δεν ξέχασε τις τρέλες. Από μικρός του άρεσε το γυναικείο φύλλο και πίσω από τις γκόμενες έτρεχε σαν το σκύλο. Και τώρα που γίνε παππούς νιώθει 22, λιοντάρι είναι στο κλουβί ανήμερο θηρίο. Σκέφτεται πλέον σοβαρά μια αλλαγή να κάνει, την κάτε θέλει πλάι του κι ύστερα ας πεθάνει. 1.000.000 λεωφορείο και Λένια προσφέρει στον Ευάγγελο για τη Μαλαματένια. Την κάτε συλλογίζεται μια μέρα στο πλευρό του, αλλά ποτέ δεν θα τη δει ούτε στο όνειρό του. Ωραιότατα.